Γεια σας κυρίες και κύριοι, εδώ Σταύρακας 2005 και είμαι μαζί με τον Βαγγέλη, άμα δεν το ακούσατε. Και με πέταξε μόλις από το σερβερ. Πρέπει να κάνω refresh. Περιμένετε λίγο. Θα σας βάλω σε λίγη. Θα πεις. Ναι, τώρα. Συνεχίζουμε παιδιά και παίζουμε Skywars με τον Βαγγέλη, άμα δεν ακούσατε γιατί. 2. Ξεκινήσαμε. Πάμε. Όπα. Όχι. Ρε, με πέταξε από τα Skywars. Fail, με πέταξε. Hi YouTube, καλά δεν πρέπει να βγεις εσύ λίγο συχνά. Πρέπει να βγαίνεις συχνά αγόρι μου. Login 1, 2, 3, 4. Έφυγες. Με πέταξε αγόρι μου. Εγώ πέθανα. Με πέταξε. Πάμε στον Extreme Craft. Να βγω. Και πήγαινε στον Extreme Craft. Σταύρακα. Yes. Να βγω. Yes. Πάμε τσάι με τη βότκα στην Αθήνα. Αυτός είναι ο Βαγγέλης. Μάμα μία, πώς είναι έτσι. Να βγω. Ναι σου είπα αγόρι μου. Φαμάρα μου. Που φαμάρα 10. Τώρα που παίρνω. Στον Extreme Craft. Εντάξει. Έχεις πατήσει παύση. Όχι δεν χρειάζεται. Πρώτο βίντεο με μοντάζ, όπως είπα και στο άλλο, αλλά δεν έγινε, δεν πειράζει. Oh my god, τι είναι αυτό. Καλά τέλος πάντων το βλέπεις συχνά. Stupid. Oh my god. Όπως βγαίνεις, το Skywars προχωρά όλο ευθεία, οκ. Βασικά όχι ψέματα. Best friends forever. We're Bib and Heather. Best friends forever. Best friends forever. We're thrill of terror. Εμένα με έβγαλε για να ξέρεις. Θα ξαναβγώ στο Extreme Craft. Lol. Best friends forever. We're loving ever. Best friends forever. With Stavros and Blender. Best friends forever. With Stavros and Blender. Δεν θα με πετάξει αυτή τη φορά. Αυτή τη φορά θα καταφέρω. Να μπω Skywars. Ναι. Μπήκα. Στον Extreme Craft. Πού είσαι? Εγώ παίζω λίγο μόνος. Να δω τις ικανότητες. Παίζω λίγο μόνος σου λέω. Αφήνω πίσω στην καρδιά μου ένα μεγάλο χωρισμό. Σου λέω παίζω Skywars και με γράφεις. Εντάξει, οπότε είναι βγες. Ναι. Έτσι και αλλιώς έχασαν 3 άτομα μόνα τους. Χα! Κάνεις record. Ναι.
Και έχει το πιο μεγάλο lag. Έχει το μεγαλύτερο lag που έπαιξα ποτέ μου μαζί. Seriously, δεν λέω ψέματα. Ακόμα να πεθάνεις. Αφού με πρώτη περιμένεις και με lag εντωμεταξύ. Θα μπορούσα να μου έχουν πετάξει αυγά. Τώρα σκοτώνεις, θα μου πεις. Όχι. Τώρα πηγαίνω στα middle chest. Killer Wild. Τι έγινε? Στα middle chest. Ό,τι για το lag με έσωσε. Το lag με έσωσε. Είναι ο σωτήρας μου. Ήτανε. Είπα ήτανε. Πεθάνες. Όχι. Με σώζει το lag, αγόρι μου. Με σώζει. Με πέταξε. Εγώ κάπου κόλλησα, ρε. Πω, δεν το πιστεύω ότι με πέταξε. Σε κόλλησα, εντάξει. Πού είσαι? Ξέρεις κάτι. Πάμε αγκάριο. Άστο καλό. Άστο καλό, δεν με πετάει, δεν μπορώ. Πάμε αγκάριο. Δεν μπορώ. Σταύρο. Yes. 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 Θα παίξει ποτέ GTA. Κάποτε στο μέλλον. Τώρα θα πάρω PlayStation 4 τώρα που τα πήρα όλα δεκάρια. Μπουμ σακαλάκα, μπουμ σακαλάκα, μπουμ. Άντε για Βαγγέλη, σε όλους τους βαθμούς δεκάρια. Σήμερα... Πότε θα χάσει επιτέλους? Εγώ. Σου είπα, με πέταξε, πάμε αγκάριο. Σταύρο, που είσαι για να σε βλέπω. Πω, δεν καταλαβαίνεις τι σου είπα, έτσι. Σου λέω, βγες, πάμε αγκάριο. Επιστρέφουμε, παιδιά. Αυτό είναι το βίντεο μας για σήμερα. Γεια!